Γεια σας. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για αυτό εδώ πέρα το βιβλίο. Ονομάζεται Χαρισματικότητα σημειώσεις 1 και έχει γραφτεί από τη Δόκτωρ Δανάη Δελιγεώργη. Η Δόκτωρ Δανάη Δελιγεώργη είναι ψυχοπαιδαγωγός κοινωνικής ανάπτυξης με σπουδές πάνω στην ψυχολογία στο τμήμα Φιλοσοφίας, Παιδαγωγικής και Ψυχολογίας του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, με τίτλο «Μεταπτυχιακό και διδακτορικό» πάνω στις συναισθηματικοκοινωνικές ανάγκες των χαρισματικών και ταλαντούχων ανθρώπων. Η χαρισματικότητα είναι κάτι που μας ενδιαφέρει όλους. Είτε είμαστε χαρισματικοί είτε δεν είμαστε. Αφού ένα χαρισματικό παιδί ή ένας χαρισματικός ενήλικας είναι μέλη μιας κοινωνίας και συναναστρέφονται με άτομα τα οποία μπορεί να μην είναι χαρισματικά και αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Το βιβλίο χωρίζεται σε κάποιες ενότητες. Στην πρώτη ενότητα μπορούμε να διαβάσουμε για αλήθειες, για ορισμούς που αφορούν τη χαρισματικότητα, αλήθειες και μύθοι πάνω στον χαρισματικό άνθρωπο, παρερμηνίες και παρεξηγήσεις που αφορούν το χαρισματικό παιδί, διακήρυξη δικαιωμάτων των χαρισματικών ανθρώπων και συμβουλές προς τους γονείς, έτσι ώστε το χαρισματικό παιδί να μπορέσει να ζήσει μια φυσιολογική ζωή μέσα σε αυτή την κοινωνία, και τέλος εκπαίδευση και πώς οι καθηγητές, οι δάσκαλοι και οι ειδικοί ψυχικής υγείας πρέπει να γνωρίσουν τη χαρισματικότητα και τι αυτή σημαίνει, έτσι ώστε να βοηθήσουν το χαρισματικό παιδί να ταπεξέλθει μέσα στα πλαίσια της εκπαίδευσης. Τώρα λοιπόν, αυτό το βιβλίο, το οποίο το διάβασα εγώ, θεωρώ ότι μου δημιούργησε έντονα συναισθήματα και με έκανε να συνειδητοποιήσω ορισμένα πράγματα. Συμφωνώ με τη Δόκτωρ Δανάη Δελιγεώργη ότι ένα παιδί το οποίο μπορεί να φεύγει με τη φαντασία του και μπορεί να μην πάσχει από δέπη που θα μπορούσε να αναγνωρίσει ένας ψυχοπαιδαγωγός, αλλά μπορεί να είναι χαρισματικό, ή ότι ένα παιδί το οποίο μπορεί να πάσχει από κάποιο σύνδρομο ή να πάσχει από δυσλεξία μπορεί να είναι ταυτόχρονα και χαρισματικό. Συμφωνώ επίσης στο σημείο εκείνο που αναφέρει ότι η διακήρυξη των δικαιωμάτων των χαρισματικών ανθρώπων δεν είναι ελιτισμός και ούτε πρέπει να θεωρείται ελιτισμός, αφού όπως το παιδί εκείνο το οποίο μπορεί να πάσχει από νοητική υστέρηση έχει και αυτό δικαίωμα να υπερασπίζεται τα δικαιώματά του, έτσι λοιπόν και το χαρισματικό παιδί πρέπει και εκείνο να έχει κάποια δικαιώματα και δεν θεωρείται λοιπόν ούτε κάτι αντιδημοκρατικό. Το βιβλίο δεν μπορείτε να το βρείτε σε βιβλιοπωλεία σε όλη την Ελλάδα, παρά μόνο στη Θεσσαλονίκη, και αν θέλετε να το αγοράσετε μπορείτε να το παραγγείλετε ηλεκτρονικά από το βιβλιοπωλείο του Κέντρου Ανάπτυξης Νόησης ΦΥ, στο οποίο διευθύντρια, ιδρύτρια και υπεύθυνη είναι η Δόκτωρ Δανάη Δελιγεώργη. Λοιπόν, ας δούμε λίγο και το βιβλίο. Το βιβλίο είναι αυτό εδώ. Είναι μικρό βιβλίο. Αυτή εδώ πέρα που βλέπετε είναι η γραμματοσυρά του βιβλίου. Νομίζω ότι είναι ένα βιβλίο πάρα πολύ κατανοητό. Η γραμματοσυρά μπορείς να τη διαβάσεις και χωρίς γυαλιά. Το βιβλίο είναι περίπου 119 σελίδες. Έχει μέσα και βιογραφικό της συγγραφέως, αυτό εδώ,
Πιστεύω ότι πρέπει να το αγοράσετε. Είναι πολύ καλό βιβλίο. Σε βοηθάει να μάθεις ορισμένα πράγματα σχετικά με τους χαρισματικούς ανθρώπους. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι πρέπει να το αγοράσετε. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το βιβλιαράκι, 119 σελίδες. Αυτό εδώ. Μέσα έχει και κάποιες παραπομπές, περιμένετε να τις βρω λίγο. Έχει Dr. George Betts, Dr. Barbara Clark, Dr. Ellen Fiedler, Gifted Children Association Denmark, Kane Michel, Anne-Marie Roper, Linda Silverman, The Columbus Group και The Davidson Institute for Talent Development. Αυτό εδώ λοιπόν το βιβλίο. Λοιπόν, για αυτό το βιβλίο ήθελα να σας μιλήσω. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεό μου.